παρόν. Σπυρόπουλος Σταύρος παρόν. Βελισσάκης Σταύρος απόν. Λάμπης Γεώργιος παρόν. Λάμπης Καπίνας απόν. Λίτος Νικολάους παρόν. Νάσης Αλέξανδρος παρόν. Καλανοπούλου Γεωργία Πούσα. Δημητρόπουλος Χρήστος απόν. Τούνιας Νικολάους παρόν. Κανακάκης Χρήστος απόν. Κανελόπουλος Γιώργος απόν. Καπετανάκης Καράτος παρόν. Καράτος Λιχλιοπίκας απόν. Προχωρός Ευστράτιος απόν. Μονίδης Γεώργιος παρόν. Μουδούρος Παναγιώτης παρόν. Κωνσταντονία Ακούνα Καπετάκης Δημήτριος παρόν. Χριστίνα Παύλα. Ζουράτης Ιωάννης παρόν. Μετή Ελένη παρούσα. Γάδας Χρήστος. Νικολακάκης Ευάγγελος απόν. Παπαδόπουλος Παναγιώτης. Συνάδελφοι, γίνεται ανάγνωση ονομάτων. Συνάδελφοι, το 10.30 ώρα δεν ήρθαμε για να κουβεντιάσουμε, κουβεντιάζουμε μετά. Οι γραμματέες δεν βάζουν τα ονόματα. Παπαδόπουλος Παναγιώτης Θεάτια. Πατσιίδας Θεμιστοκλής παρόν. Λιώτας Χρήστος απόν. Ρίκας Παναγιώτης παρόν. Σκουβέλης Βασιλείος παρόν. Σπυρνιός Ευστράτιος παρόν. Σταθόπουλος Ιωάννης παρόν. Στρίφας Κυριάκος παρόν. Ζωτζάκης Μάριος απόν. Τσακαρούλης Θεόδωρος απόν. Θεόδωρος Νικόλαος παρόν. Καλανοπούλου Γεωργία παρόν. Ήρθε και η κυρία Καλανοπούλου. Λοιπόν, έχουμε φούλα παρτία, οπότε ξεκινάει η συνεδρίαση. Παρότι είναι δύσκολη ώρα και ο κύριος Κοπορός ήρθε. Λοιπόν, σχετικά με τις ανακοινώσεις του Προεδρείου δεν έχει να κάνει καμία ανακοίνωση. Κύριε Δήμαρχε, έχει καμία ανακοίνωση. Την αντιπολίτευση. Ο κύριος Καπέλης. Εγώ θα ήθελα να επισημάνω την έλλειψη αστυνόμευσης που υπάρχει στην πόλη μας. Με αφορμή ένα θλιβερό γεγονός που έγινε στην πόλη μας πριν λίγες μέρες. Και δεν ξέρω αν αυτό που έχει γράψει ο κ. Γιώκατος στον ακομικό τύπο αφορά την ίδια περίπτωση που ασθενοφόρος δεν μπορούσε να ανέβει στην πλατεία. Θα ήθελα να προσπαθήσουμε να γίνει καλύτερη αστυνόμευση, τουλάχιστον να υπάρχει πρόσβαση στην πλατεία. Σήμερα το πρωί, περνώντας εδώ στην Ευαγγελιστηρία στο Πεζόδρομο, είδα την δημοτική αστυνομία που περνούσε. Εκείνη την ώρα δεν υπήρχε αφρική κανένα. Μετά όμως από μισή ώρα πέρασα 3 φορές και υπήρχαν διαφορετικά αυτοκίνητα συνεχώς. Αν νομίζουμε ότι δεν μπορούμε να αστυνομεύσουμε τις συγκεκριμένες εισόδους στην πλατεία, νομίζω ότι θα ήταν σκόπιμο να μπει μια πινακίδα που να λέει είσοδο σε πεζόδρομο, παρακαλούμε μην παρκάρετε, αφαιρούνται οι πινακίδες. Τουλάχιστον με κάποιο τρόπο να αποτρέψουν κάποια πράγματα. Γιατί είναι σίγουρο ότι η δημοτική αστυνομία είναι πάρα πολύ λίγη κατάσταση που υπάρχει στη δημοτική αστυνομία, όμως κάτι πρέπει να γίνει. Δεν μπορεί να μην υπάρχει πρόσβαση στην πλατεία. Σε σχέση με το δημοσίευμα, επειδή το αναζήτησα, η δημοτική αστυνομία είχε γράψει τα συγκεκριμένα αυτοκίνητα τα έδειξε 2 ή 3 αυτοκίνητα. Όμως ζήτησα γιατί δεν παίρνουν πινακίδες. Δεν μπορεί η δημοτική αστυνομία να πάρει πινακίδες, γιατί για να πάρει πινακίδες πρέπει να έχουμε πάνω από 50 άτομα προσωπικό. Η δημοτική αστυνομία αυτό προβλέπει το ΦΕΚ και ο νόμος από ό,τι μου είπα. Είναι αρμοδιότητα της αστυνομίας της κρατικής για να γίνει. Είναι στη συνεργασία της αστυνομίας. Παίρνουν τηλέφωνο την αστυνομία για να έρθουν και να παίρνουν πινακίδες. Αυτή είναι η συνεργασία, δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα. Πάντως τους γράψανε, υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Εμείς έχουμε δώσει αυτή την εντολή. Έχουμε δει και με την τεχνική υπηρεσία να βρούμε άλλο τρόπο στο να μην παρκάρουν, να γίνει έργο και να μεγαλώνει ο κύκλος για να μην μπορούν να παρκάρουν. Δεν είναι μόνο αυτό. Πρέπει να το προστατεύσουμε όχι μόνο το συγκεκριμένο, αλλά γενικότερα στα σημεία αυτά που γίνεται αυτή η στάθμιση. Εμείς εντολή έχουμε δώσει στη Δημοτική Αστυνομία και το λέμε τώρα αυτό, ότι σε χώρες που ράμπες αμαία διαβάζει σε πεζόδρομους να γράφουν και να ξαναγράφουν. Και έχουμε δώσει και σε συνεργασία με την αστυνομία, την τροχέα. Ήδη αύριο έχω και ραντεβού με το διοικητή της τροχέας
για τέτοια ζητήματα στο γραφείο μου. Σε μερικά ζητήματα που πρέπει να προστατευτεί η πόλη, θα προστατευτεί και πρέπει και η αστυνομία να κάνει τη δουλειά της. Σίγουρα πρέπει η δημοτική αστυνομία να συνεργάζεται με την αστυνομία, αλλά όταν μου λέει τώρα ο διοικητής της τροχέας, έχω να πάρω 1,5 μήνα είμαι και δεν έχω πάρει ούτε ένα ρεπό και δεν έχω πάρει την άδειά του, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει και έλλειψη προσωπικού και στην αστυνομία την συγκεκριμένη και οργανωμένη. Χρειάζεται και οι συμπολίτες μας να καταλάβουμε ότι μερικά πράγματα πρέπει και οι ίδιοι να τα περιφρονούν και να σέβονται μερικά πράγματα. Μας ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Ήρθε και η κυρία Κώστα, κυρία Γραμματέα. Ο κύριος Αργυρόπουλος, ο αντιδήμαρχος, έχει ζητήσει το λόγο. Να ενημερώσουμε με την ευκαιρία της αναφοράς του κύριου Αντιπροέδρου, να ενημερώσουμε τους πολίτες ότι μπήκαν οι διαγραμμίσεις κίτρινες στην πόλη της Σπάρτης, στο ΚΕΠ, σε άλλα σημεία. Παρακαλούμε να μην παρκάρετε εκεί, στην πλατεία, στις θέσεις ταξί κτλ. Γιατί θα γράφουν στο εξής. Υπάρχει ένα πρόβλημα, θα γίνουν και εκεί διαγραμμίσεις. Είναι οι στοές και οι καμάρες που λέμε ελεύθερες, αλλά μόλις έχεις την έξοδο της καμάρας, εκεί παρκάρουν κάποια αυτοκίνητα. Αυτές τις μέρες θα γίνει και εκεί διαγράμμιση, κίτρινη γραμμή θα μπει δηλαδή, γιατί ο πεζός πρέπει να έχει διέξοδο στο απέναντι πεζοδρόμιο. Ελευθερώθησαν οι καμάρες, αλλά τα αυτοκίνητα είναι εκεί. Γι' αυτό και εκεί θα μπουν κίτρινες διαγραμμίσεις. Όσοι παρκάρουν εκεί και εμποδίζουν την έξοδο των πολιτών, θα τους γράφει η δημοτική αστυνομία. Κάποιος άλλος συνάδελφος, ο κύριος Τρίφας, άλλος, και ο κύριος Βουνάης. Και κλείσαμε. Κύριε Τρίφα, το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Έχω δύο επισημάνσεις να κάνω, δύο ανακοινώσεις. Τη μία, ίσως να έχετε βαρεθεί να με ακούτε, αλλά θα την ξαναπώ άλλη μια φορά, χωρίς να σημαίνει τίποτα ότι ρίχνω καμία ευθύνη στο Δήμο. Απλά θα παρακαλέσω άλλη μια φορά ο Δήμος σαν μοχλός πίεσης και μιλάω να διενεργήσει. Μιλάω για τα χωριά του Πάρονα, ότι είναι χωρίς γιατρό. Και μου είπε ο κύριος Ζορζάκης ότι δεν πρόκειται να ξαναέρθει. Ερχόταν κάθε 15 μέρες. Νομίζω ότι ο Έλληνας πολίτης δεν έχει μόνο υποχρεώσεις, έχει και δικαιώματα. Δεν μπορώ να νοηθώ ανθρώποι εκεί πέρα γεμάτα τα χωριά τώρα να μην υπάρχει ούτε ένας γιατρός. Να έρχονται στη Σπάρτη και πηγαίνουν στο νοσοκομείο και να μην προλαβαίνουν και να γυρίζουν άπραγοι. Θα σας παρακαλέσω θερμά, γιατί ξέρω την ευαισθησία όλων μας, να κάνουμε κάτι προς αυτό. Το δεύτερο είναι. Πριν 5 μήνες έκτισε ένα περίπτερο απέναντι με την Εθνική Τράπεζα, στην Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Αυτός ο κύριος, εντός ή εκτός εισαγωγικών, έχει αφήσει όλα τα ψυγεία που είχε από ποτά, για αναψυκτικά, τα έχει αφήσει όλα εκεί και κλείνουν τελείως ένα μαγαζί που είναι πίσω, δεν θέλω να πει και δεν επιτρέπεται. Δεν έχει καμία ορατότητα, δεν έχει τίποτα έξω. 5 μήνες στέκουν εκεί τα ψυγεία του, όλα. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ. Μάλιστα, ευχαριστούμε κύριε Στρίβα. Κύριε Βουνάση, το λόγο. Θα ήθελα να επισημάνω. Ένα λεπτάκι να απαντήσω ο κύριος Αντιδήμαρχος και να απαντήσω για τα ψυγεία εκεί. Ήταν κάποια κυρία Μανιάτη, η οποία δούλευε στο Δήμο κάποιο διάστημα, έχει ειδοποιηθεί να τα πάρει. Δεν είναι δικά της όμως, είναι κάποιες εταιρείες τα είχαν δώσει. Το περίπτωμα το είχε κάποιος υπήκοος Αλβανίας, το έχει παρατήσει τώρα 3 μήνες. Έχουμε δώσει περιθώριο με την δημοτική αστυνομία. Εάν δεν συμμορφωθούν μέσα μέχρι το τέλος του μήνα, θα τα σηκώσει ο Δήμος. Θα τα πάρει ο Δήμος. Μάλιστα. Αλέκο, το λόγο. Έχω δεχτεί παράπονα τα οποία, ας πούμε, στη βάση ότι η ΔΕΙΑΣ, πηγαίνοντας σε διάφορα δημοτικά διαμερίσματα ή σε διάφορες τοπικές κοινότητες, μπορεί να εκτελεί εργασίες, έργα και χωρίς να είναι απόντες οι προέδροι ή να μην είναι ειδοποιημένοι οι προέδροι των τοπικών διαμερισμάτων. Ώστε αυτό έχει το επακόλουθο να γίνεται κάποια εργασία, ένα λάστιχο να περνάνε και η τοπική κοινότητα, ο υπεύθυνος, να μην έχει ιδέα από πού περνάει. Πιστεύω ότι πρέπει να το δούμε αυτό και από εκεί και πέρα θα ήθελα και γενικότερα, δεν είναι της ώρας τώρα, τι γίνεται με την ΔΕΙΑΣ. Είναι βιώσιμη, δεν είναι. Μπήκαν ορκωτοί λογιστές, δεν μπήκανε. Και πού βαδίζει, ας πούμε. Θα ενσωματωθεί στο Δήμο αν δεν είναι βιώσιμη. Είχαμε μερικά πράγματα πει στο παρελθόν. Πάνω σε αυτά, κάποια στιγμή και σύντομα θα θέλαμε μια απάντηση. Και το τρίτο είναι ότι ακούγεται και σε διάφορα έξω στην κοινωνία ότι υπάρχει ιδιαίτερη μεταχείριση σε μερικά τοπικά διαμερίσματα. Δηλαδή, ανάλογα με την επιρροή στη Δημοτική Αρχή, με τις γνωριμίες, γίνονται ή δεν γίνονται έργα. Γίνονται ή δεν γίνονται παρεμβάσεις, μικρές ή μεγάλες. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Όλοι οι δημότες είναι ίσοι. Όλοι οι δημότες δεν πρέπει, ας πούμε, να έχουν, δεν πρέπει για να γίνει κάτι προς ωφελός να έχουν ιδιαίτερη πρόσβαση στο Δήμο. Αυτά.
Μάλιστα. Δύο κουβέντες. Καταρχήν, για να ξεκαθαρίσουμε μερικά πράγματα, όλοι οι δημότες είναι ίσοι και αυτό το τηρούμε σαν δημοτική αρχή εμείς. Δεν ξέρω αν αναφέρεται στην ΔΕΙΑΣ, σε έργα για τις ΔΕΙΑΣ ο κ. Μουνάς, έτσι το γενικό δεν είναι. Πρέπει να είναι συγκεκριμένο που γίνονται έργα και που δεν γίνονται έργα. Υπάρχει ένα τεχνικό πρόγραμμα συγκεκριμένο που έχει αποφασιστεί και με βάση το τεχνικό πρόγραμμα τα υλοποιείται και υλοποιείται στα χωριά με αυτά που έχουν αποφασίσει οι τοπικές κοινότητες. Και αυτό υλοποιούμε. Μερικά έργα τα οποία κάνει η ΔΕΙΑΣ να το δούμε. Έχουμε δώσει εντολή να ειδοποιείται ο πρόεδρος όταν γίνεται έργο. Όταν γίνεται μια βλάβη συγκεκριμένη, οφείλει ο πρόεδρος να μας την πει. Αν δεν την πει ο πρόεδρος, τη λέει κάποιος πολίτης και πρέπει η ΔΕΙΑΣ να κάνει άμεσα την αποκατάσταση. Γιατί και ο πρόεδρος μπορεί να είναι γνώστης. Προέχει να γίνει η αποκατάσταση της βλάβης της ΔΕΙΑΣ, γιατί είναι κατεπήγον για το δούμε το νερό, και εκεί και ο πρόεδρος πρέπει να έρθει. Πάντως, σε μένα τέτοια καταγγελία δεν έχει έρθει από πρόεδρο, ότι δεν ειδοποιείται. Μακάρι οι πρόεδροι, γιατί είμαι και πρόεδρος της ΔΕΙΑΣ, δεν γίνεται δήμαρχος, μακάρι οι πρόεδροι να έχουν την ευαισθησία να κάνουν την καταγγελία. Όσοι πρόεδροι έχουν πάρει και έχουν κάνει τέτοια καταγγελία ή τέτοιο πράγμα να το δούμε, ή όταν γίνεται έργο πρέπει ο πρόεδρος να είναι πάντα σίγουρα εκεί, γιατί ξέρει και τις πηγές, ξέρει και τα δίκτυα, τα ξέρει όλα. Η συνεργασία της ΔΕΙΑΣ με τους προέδρους πρέπει να είναι άμεση και αποτελεσματική. Έτσι θεωρούμε. Όσο με την ενημέρωση της ΔΕΙΑΣ με τους ορκωτούς ελεγχτές. Πάντα είναι ορκωτοί ελεγχτές. Όταν έρχονται οι ισολογισμοί, έρχονται στη ΔΕΙΑΣ. Ήδη τώρα είναι σε έλεγχο από ορκωτό λογιστή. Κάθε χρόνο γίνεται αυτό το πράγμα. Για να είναι βιώσιμη μια επιχείρηση πρέπει να έχει 3 αρνητικά αποτελέσματα. Ήδη πέρσι η ΔΕΙΑ δεν είχε αρνητικό αποτέλεσμα. Για να μπορέσει να κλείσει και να έρθει στο Δήμο, χρειάζεται να έχει 3 αρνητικά αποτελέσματα από τους συλλογισμούς. Η περσινή διαχείριση και η προπέρσινη ήταν σε θετική κατεύθυνση και θεωρούμε και η φετινή διαχείριση θα έχει θετικά αποτελέσματα. Όταν ολοκληρωθεί ο έλεγχος από τους ορκωτούς ελεγχτές θα έρθει. Και αν θέλετε, κάποια μέρα να φέρουμε μια συνεδρίαση, να κάνουμε μια ενημέρωση σε σχέση με τη ΔΕΙΑ, να ενημερωθεί και το Δημοτικό Συμβούλιο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Και στον τελευταίο κανονισμό το ψηφίσαμε αυτό, οπότε θα έρθει αλέγω. Αυτό που είπε ο Δήμαρχος θα υλοποιηθεί. Η ενημέρωση που ζήτησε. Δεν εννοούσα και παλιά. Εμείς είχαμε παντιέρα προς τα έξω, γιατί είμαστε άνθρωποι που ζούμε σε μια μικρή κοινωνία και μας ρωτάνε. Έγιναν ή δεν έγιναν παλιά ατασταλίες? Υπήρχε παλιά πρόβλημα για να πούν ορκωτοί λογιστές που έβγαινα και το έλεγα κι εγώ, ή δεν υπήρχε? Μπήκαν και γιατί δεν μπήκαν? Αυτό εννοούσα. Τώρα θα συζητήσουμε. Και παλιότερα πάντα υπήρχαν ορκωτοί ελεγχτές και όταν έλεγε ορκωτών ελεγχτών. Κάθε χρόνο. Αυτό εκ του νόμου προβλέπεται. Αυτό εκ του νόμου προβλέπεται. Μάλιστα. Λοιπόν, αφού δεν υπάρχει άλλος συνάδελφος, ήρθε και ο κύριος Δημητρόπουλος, οπότε έχουμε φούλα απαρτία. Λοιπόν, έχουμε 30, εντάξει, πολύ καλά για τέτοια ώρα και τέτοια μέρα. Λοιπόν, Δήμητρα, διάβασε τα θέματα και ισχύει το καινούριο που είπαμε. Όποιος θέλει να κρατηθεί κάποιο θέμα, το κρατάμε. Αλλιώς περνάει όπως είναι στην εισήγηση. Πρώτο θέμα, περιχορήγησης αδειών συμμετοχής και χορήγησης θέσεων στους ενδιαφερόμενους για την εμποροπανήγυρη Μιστρά έτους 2016. Εντάξει, λοιπόν. Κύριε Αποστολάκο, έχετε το λόγο για το πρώτο θέμα. Κανονικά. Λοιπόν, ξεκινάμε με την χορήγηση αδειών συμμετοχής και χορήγηση θέσεων στους ενδιαφερόμενους για την εμποροπανήγυρη του Μιστρά για το έτος 2016. Κοντά μας είναι και αρκετοί εμπόροι οι οποίοι συμμετέχουν και φέτος και συμμετέχουν και πάρα πολλά χρόνια και στηρίζουν την εμποροπανήγυρη του Μιστρά. Να τους καλωσορίσουμε, να τους ευχηθούμε ό,τι καλύτερο σε αυτές τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες. Δεν θέλω να πω περισσότερα για να προχωρήσουμε στην διαδικασία η οποία προβλέπεται. Υπάρχουν αιτήσεις οι οποίες έχουν γίνει, έχετε πάρει καταστάσεις με τις αιτήσεις των πορών, ισχύουν αυτά τα οποία προβλέπονται εκ του νόμου όσον αφορά τα ποσοστά. Από ό,τι φαίνεται ότι δεν έχουμε ώστε να προχωρήσουμε σε κλήρωση όσον αφορά τους χώρους των παραπηγμάτων τους οποίους νοικιάζει ο Δήμος έξω από το γήπεδο του Μιστρά και εντός του γηπέδου Μιστρά. Θα κάνω όμως δύο παρατηρήσεις.
Η μία αφορά μία αλλαγή της τελευταίας στιγμής, η οποία έγινε από την κυρία Καλαϊτζή, η οποία είχε ζητήσει το 55 ή το 60, ζητάει να πάρει και της δίνουμε τη θέση με τον αριθμό 53. Επίσης το νούμερο 79, ποιος είναι η Βυργινία στο 79, έτσι, το 79 δεν θα ενοικιαστεί, το αφήνουμε αυτό. Το αφήνουμε αυτό το 79. Από εκεί και πέρα δημιουργείται ένα θέμα όσον αφορά, αυτή είναι η χώρη, έτσι, εντός και εκτός γηπέδου. Όσον αφορά με τους χώρους που τους νοικιάζουμε με το τρέχον μέτρο. Εδώ έχουμε αιτήματα και αυτά αφορούν το χώρο επί της Εθνικής Οδού Σπάρτης Μιστρά, αριστερά και δεξιά, νότια και βόρεια, μετά τα ταξί και μετά τα λεωφορεία του κτέλ. Προτού προχωρήσω εκεί πέρα, για να μην καθυστερούμε τους υπόλοιπους, θα πω το εξής. Όσον αφορά την διαδικασία για να γίνει η πληρωμή, έτσι με τα παραπήγματα που έχετε δηλώσει και τα οποία κατοχυρώνουμε, πιστεύω. Πάνω από 500 ευρώ θα πληρωθούν διαμέσου Εθνικής Τράπεζας. Θα πάτε στην Εθνική Τράπεζα, στο ειδικό ταμείο το οποίο θα υπάρχει και για το οποίο έχουμε έρθει σε συνεννόηση, έτσι, και μετά με το γραμμάτιο ίσπραξης θα περάσετε από την ταμιακή υπηρεσία που είναι στην Μαγούλα, ώστε να κοπεί το διπλότυπο ίσπραξης και να προχωρήσουμε στην έκδοση της άδειας συμμετοχής. Κάτω από 300 ευρώ είτε μπορείτε να πάτε στην τράπεζα, θα εξυπηρετηθείτε άμεσα, είτε μπορείτε να πάτε στο ταμείο στη Μαγούλα. Κάτω από 500. Αλλά και στην τράπεζα να πάτε, έτσι πιστεύω ότι θα εξυπηρετηθείτε για όσοι έχουν χρήματα στους λογαριασμούς για να κάνουν τις μεταφορές. Να τελειώσουμε, θα περάσετε δίπλα, θα είναι και η διευθύντρια εδώ πέρα της υπηρεσίας, της αρμόδιας, η κυρία Κοντογεωργάκου που έχουμε μαζί μας, ο κύριος Βαρελάς και ο κύριος Ψιμογεράκος, έτσι ώστε να κανονίσουμε πώς θα γίνει όλη η διαδικασία. Λοιπόν, έλεγα προηγουμένως ότι έχουμε αιτήματα όσον αφορά τους χώρους, τους συγκεκριμένους στους οποίους είπα. Μπορεί να κάνω μια ερώτηση, κύριε Αντιδήμαρχε. Ναι, κάνετε μια ερώτηση για να προχωρήσετε εσείς που είσαστε μέσα, να προχωρήσετε για να το πω μετά, γιατί δεν σας ενδιαφέρει σας αυτό. Οι πολύτεχνοι έχουν... Οι πολύτεχνοι έχουν 15% έκπτωση. Το 10 το κάναμε 15 φέτος. Εντάξει, οι πολύτεχνοι θα πληρώσουν 15% μείον επί της τιμής που αναγράφεται. Λοιπόν, μία στιγμή να δούμε τι θα κάνουμε τώρα και με τα τρέχοντα μέτρα. Έχουν ζητήσει ο κύριος Ισλάμ εδώ και ένας κύριος Εργικού Ασάρα 8 και 12 μέτρα κάτω από τα ταξί, εκεί που σταθμεύουν τα ταξί. Αυτός ο χώρος ο οποίος μένει μετά τα ταξί και αυτός ο οποίος είναι οριοθετημένος μέσα στην Εμποροπανήγυρη είναι 40 μέτρα. Από εκεί και πέρα, για τους ίδιους χώρους, ο Κρίστοφερ Πάτρικ 24 μέτρα, ο Μοχάμετ Μπαμπούλ 24 μέτρα, ο Αμπούλ Καλάμ Μουλάν 12 μέτρα και ο Αντεκόλαχ Χαμέν 50 μέτρα. Τα μέτρα τα οποία έχουμε συνολικά και αριστερά και δεξιά, τα οριοθετημένα εντός Εμποροπανήγυρης είναι 83. 40 από την αριστερή πλευρά, νότια, 43 από την βόρεια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα εμείς είμαστε υποχρεωμένοι βάσει του νόμου, εφόσον ζητούνται τα ίδια μέτρα από πολλούς,
να κάνουμε κλήρωση, να δούμε ποιος θα πάρει αυτά τα οποία ζητάει. Κύριε Δήμαρχε, να κάνω μια ερώτηση. Δεν μπορούν να πάρουν, γιατί ο ένας, ξέρω εγώ, ή οι δύο θα βγουν έξω. Δεν μπορούν να τα βρουν και να πάρουν λιγότερα μέτρα και να είναι και δύο, δεν γίνεται. Κάντε κλήρωση, παιδιά. Κάντε κλήρωση. Κάντε κλήρωση εδώ, οι δύο. Κλήρωση για να τελειώνουμε. Και μετά θα έρθουν μόνοι. Κύριε Πρόεδρε, θέλω και εμείς με τη σειρά μας να καλωσορίσουμε τους εμπόρους που ήρθαν για άλλη μια χρονιά στην Εμποροπανήγυρη, να τους ευχηθούμε καλές δουλειές και καλά κέρδη. Πρέπει όμως εδώ, πριν τελειώσει το θέμα αυτό, πριν αποσυρθούν στη δίπλα αίθουσα για να γίνει η διαδικασία που γίνεται κάθε χρόνο, να ορίσουμε πότε θα γίνει η επόμενη συνεδρίαση. Έτσι. Τι να τηρείς, δεν θα την κάνεις την κλήρωση εδώ. Θα γίνει, ναι, το επόμενο θα γίνει έκτακτο στις 26 του μήνα, έτσι, την ίδια ώρα. Έτσι. Αν έχει διπλές θέσεις, οι διπλές θέσεις, τελικά είναι μία διπλή θέση από την κατάλληλη. Δεν είναι μία. Ποιες είναι οι διπλές θέσεις, παιδιά, για κλήρωση, να ξέρει το Δημοτικό Συμβούλιο. Ποιες είναι οι διπλές, ποιοι είναι, και να κάνετε διπλές. Δεν υπάρχουν θέσεις, είναι μετατρέποντα μέτρα. Έτσι, μετατρέποντα μέτρα. Οι διπλές θέσεις, ο Ισλάμ, έτσι λέει, ο κύριος Ισλάμ και ο κύριος Φουασάρα, έτσι, ο ένας ζητάει 8 μέτρα και 12 πίσω από τα ταξί. Την ίδια θέση ζητάει κι άλλους. Λοιπόν, τις ίδιες θέσεις ζητάνε κι άλλοι. Ένας, πόσοι, 2, 3, 4. 4 σπύρους με τα ονόματα και τα ονόματα. Τέσσερις σπύρους, παιδιά, για τις θέσεις που υπάρχει. Τραβάμε πύρο. Θα τελειώνουμε εδώ στο Συμβούλιο μπροστά εδώ μέσα. Αυτή είναι ζητάει 12 μέτρα. Το θέμα είναι το πού ζητάνε αυτοί. Αν ζητάνε από την άλλη πλευρά, μπορούμε να το κάνουμε. Παύλο, αυτοί εδώ δεν ξέρουμε τι ζητάνε. Πίσω που το ξέρετε. Να προχωρήσουμε από το γήπεδο μέχρι να τελειώσουμε τα θέματα μέσα και θα γίνει τα θα φύγετε οι κύριοι οι οποίοι θα πάτε να πληρώσετε που είναι μέσα στα παραπήγματα. Αυτοί δεν έχουν. Μέσα στο γήπεδο δεν έχουν. Εκεί δεν έχουμε, είπαμε. Έτσι, οι αιτήσεις είναι για κάθε θέση. Είναι τους έχουμε εδώ. Λοιπόν, εδώ θα τα μιλήσουμε, να τελειώνουμε. Είσαστε εδώ όλοι, ο Αποσκήνος είναι εδώ πάνω. Δεν είναι ο Αποσκήνος εδώ. Λοιπόν, η κύρωση, πάμε, κάντε την κύρωση. Εντάξει. Το δεύτερο θέμα, δεν μετράω. Δεύτερο θέμα, τροποποίηση προϋπολογισμού και τεχνικού προγράμματος έτος 2016. Εισηγητής κ. Δημήτρης Αποστολάκης. Το συγκεκριμένο θέμα αφορά δύο τροποποίησεις. Η πρώτη τροποποίηση αναφέρεται στην διόρθωση του αποθεματικού, επειδή το αποθεματικό πρέπει να έχει μία συνέχεια ανάλογα με τις αποφάσεις, δηλαδή τα ποσά πρέπει να είναι συνεπόμενα, και επειδή κατά τη συνεδρία της 10ης Αυγούστου αποσύρθηκε το θέμα, αν θυμάστε, με την Κουτσουρούμπα, οπότε δημιουργείται πλέον ένα κενό όσον αφορά το αποθεματικό που ήταν 2.735, αν δεν κάνω
Εκεί. Λοιπόν, οπότε διορθώνεται το αποθεματικό έτσι όσον αφορά αυτό την απόσυρση αυτού του θέματος. Για να επανέλθει κανονικά το αποθεματικό. Το ένα είναι αυτό και το δεύτερο, το οποίο περάσαμε και στην Οικονομική Επιτροπή, αφορά την κατασκευή τμήματων αγωγού ομβρίων υδάτων στη θέση Πολύδετρο. Ζητείται η αναμόρφωση 7.200 ευρώ, ώστε να γίνουν αυτά τα 3 ή 4 τμήματα τα οποία δεν έχουν γίνει. Ώστε μετά να γίνει η αποκατάσταση από τον εργολάβο πλέον του δρόμου. Δεν το έχει παραλάβει το συγκεκριμένο έργο, να γίνει η αποκατάσταση αυτή τη τομή η οποία έχει καθίσει πλέον από τον Αγέννη, να μην γίνει το τώρα και πάμε μετά και σκάβουμε. Έτσι, αυτά τα τμήματα τώρα εκεί πέρα είναι τμήματα τα οποία από ό,τι μου έχει ενημερώσει η τεχνική υπηρεσία, ο προϊστάμενος, είναι τμήματα του αγωγού, ο οποίος έχει γίνει, αλλά δεν έγιναν σε 3-4 σημεία, διότι υπήρχε θέμα με την αρχαιολογία. Εγγύθηκε το θέμα με την αρχαιολογία, να γίνουν τα τμήματα αυτά, έτσι, και μετά να μην πάμε μετά και ξανασκάβουμε, δηλαδή πέσει τώρα ο κάπιτας και πάμε μετά και ξανασκάβουμε για να φτιάξουμε τα τμήματα αυτά, να γίνουν τα τμήματα αυτά να τελειώσουν και μετά να πάει ο εργολάβος, ο οποίος έχει πλέον την υποχρεωτή, έτσι, να φτιάξει το δρόμο. Κύριος Καρμίδης. Ερώτηση, θα ανατεθεί στον ίδιο εργολάβο αυτό το ποσό? Γιατί εντάξει, θα έρθει ένας εργολάβος αύριο να αποκαταστήσει την... Ο εργολάβος, ο οποίος για να λάβει τον πρώτο αγωγό, εκείνος θα φτιάξει κανονικά να αποκατάσταση. Νομίζω ότι το κομμάτι αυτό είναι ενδιάμεσα, από ό,τι λέτε. Κανονικά πρέπει να τεθεί στον ίδιο εργολάβο να το θέλει. Γιατί το ξέρει. Αλλά θα πούμε την ειδική υπηρεσία, κανονικά πρέπει να το... Να, κανονικά με την ερώτηση που λέει ο κ. Καλμίδης, είναι λογική ερώτηση, γιατί είναι κομμάτι ενδιάμεσα με την αρχαιολογία. Κανονικά πρέπει να τεθεί στον ίδιο εργολάβο. Αν ενδιαφέρει τον ίδιο εργολάβο. Αν ενδιαφέρεται. Ο εργολάβος δεν είναι Αθηναίος εργολάβος, ήταν εμπειροτέξης που το δούλευε εδώ. Μιλάμε για τον δρόμο, μιλάμε για το συγκεκριμένο, δεν ξέρω σε ποιο όνομα είναι, αν ήταν στην Αθηναία, αλλά το δούλευε συγκεκριμένος εδώ εμπειροτέχνης. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Πρόεδρε. Αυτά τα κομμάτια δεν είχαν γίνει διότι υπήρχε θέμα με την αρχαιολογία. Έχει λυθεί τώρα, έχουν πάρει αδειοδίτη. Έχει τελειώσει. Όχι, δεν έχει είχαμε κάνει ένα δίκτυο εκεί. Το οποίο είχε σταματήσει ενδιάμεσα, 19 μέτρα νομίζω ή 18 μέτρα, δεν ξέρω αν είναι συνεχόμενα ή είναι ενδιάμεσα. Βρήκαν αρχαιολογικούς χώρους, σταμάτησε το δίκτυο και το δίκτυο αυτό δεν λειτουργούσε. Είχαμε κάνει ένα αγωγό τυφλό. Σε σχέση δηλαδή και με που βάζαμε ζητήματα με τις κακοτεχνίες, δεν ήταν και ευθύνη μόνο του εργολάβου, υπήρχε και ένα ζήτημα ολόκληρη τη οργάνωση υπηρεσία. Δεν είχε η αρχαιολογία το απαιτούμενο προσωπικό για να επιβλέψει τότε και έγινε διακοπή. Σε πολλά τέτοια έχουμε κάνει. Τώρα οφείλουμε για να λειτουργήσει, να το συνδέσουμε να λειτουργήσει και να κάνουμε και την αποκατάσταση. Μακάρι ο εργολάβος ο συγκεκριμένος που το ξέρει, γιατί μην δημιουργήσουμε και άλλα προβλήματα. Δεν είναι 7.200 να το πάρει και να το κάνει, να κάνει την αποκατάσταση. Μάλιστα. Κάποιος άλλος συνάδελφος? Λοιπόν, οπότε ψηφίζω το ομόφωνα. Το επόμενο, Δημήτρη. Τρίτο θέμα, γνωμοδότηση για έγκριση σημειακών τροποποιήσεων στο Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο Σπάρτης για τον καθορισμό χώρων διοίκησης και πολιτισμού στην περιοχή του Λόφου Ξενίας Σπάρτης, Κέντρου Υγείας στην περιοχή Πλατανιστά και Γυμνασίου Λυκείου στο νοτιοδυτικό τμήμα του οικοδομικού τετραγώνου 130 του εγκεκριμένου ρημοτομικού σχεδίου Σπάρτης. Συγγητής κ. Παναγιώτης Αργυρόπουλος. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Αφορά το γενικό πολεοδομικό σχεδιασμό της πόλης. Υπάρχει από το 1985 ο σχεδιασμός. Εδώ έχει γίνει μια πολύ προσεκτική δουλειά από τις υπηρεσίες, γιατί είναι χρονοβόρες οι διαδικασίες και χρειάζεται να φτάσει μέχρι και το υπερχοντέ για να γίνει η τροποποίηση του ρημοτομικού. Πραγματικά τρέξανε όλες οι υπηρεσίες και να τις συγχαρούμε γι' αυτό. Η δευτεροβάθμια εκπαίδευση για τα σχολεία που έχουν γίνει εκεί χωρίς να έχουν πάρει αλλαγή ρημοτομικού.
για το κέντρο υγείας, δηλαδή εδώ μας δώσανε άμεσως τη βεβαίωση, η αρχαιολογική υπηρεσία, όλοι δηλαδή έτρεξαν το θέμα, η τοπική κοινότητα, η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής σήμερα και σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο. Αλλάζουμε χρήση λοιπόν το Ξενία, ενώ ήταν να γίνει κέντρο υγείας, τώρα το κάνουμε κέντρο πολιτισμού και διοικητήριο και διοικητικές υπηρεσίες. Εκεί που ήταν να γίνει το 4ο Γυμνάσιο Λύκειο στην Πλατανιστά, στη συνέχεια δηλαδή της Κωνσταντινούπολης, στη συνέχεια της Λυκούρου, εκεί που γίνεται ο καινούργιος δρόμος της Κωνσταντινούπολης, εκεί ήταν να γίνουν τα σχολεία, τώρα εκεί θα γίνει το κέντρο υγείας, αν κάποια στιγμή προχωρήσει, και τα σχολεία, εκεί που έχουν πάει τώρα χωρίς έγκριση, τα οριοθετούμε. Δηλαδή τους δίνουμε το χώρο εκεί, τους κάνουμε νομικούς στην ουσία. Αυτό, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αν χρειαστεί κάποια διευκρίνηση, θα πει. Γιατί οφείλουμε καταρχήν να δείξουμε ότι παρόλο που το έγγραφο της Διεύθυνσης Δικαίωνας προς τις αρμόδιες υπηρεσίες για να νομοθετήσουν είχε βάλει προθεσμία 2 μήνες, οι υπηρεσίες όλες που ανέφερε και ο κύριος Αντιδήμος για να τις ευχαριστήσουμε, και δεν ήταν υπηρεσίες μόνο τοπικές, μάλιστα ήταν και τα νεότερα μνημεία που αφορούν την Πάτρα. Η υπηρεσία έξω από εμάς, μέσα σε μια εβδομάδα, 10 μέρες, μας απάντησαν αμέσως, νομοθετήσαν θετικά, και να τις ευχαριστήσουμε έτσι δημόσια γιατί δείχνει η συνεργασία που έχει ο Δήμος. Υλοποιείται. Σε σχέση τώρα με το κέντρο υγείας για το Ξενία, δεν αφορά, γιατί υπήρχε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, στην προηγούμενη διοίκηση, ότι αποφασίστηκε να γίνει αστικού τύπου κέντρο υγείας. Αυτό ήταν από την αρχή του σχεδίου πόλης οριοθετημένο σαν κέντρο υγείας. Δεν αφορά δηλαδή την προηγούμενη διοίκηση. Για μερικά πράγματα να τα διευκρινίσουμε και τι γίνεται. Και τώρα μας δίνεται η δυνατότητα, μακάρι να προχωρήσει εδώ το αστικού τύπου κέντρο υγείας σε αυτό το σημείο. Υπήρχε πριν 1,5 χρόνο περίπου, είχα μια συνάντηση με το Υπουργείο Υγείας, με το σίγουρο το συγκεκριμένο που ασχολούνται με αυτά. Τον έχει δει το χώρο εκεί. Μπορεί να γίνει κανονικά κέντρο αστικού τύπου υγείας στον χώρο που κάνουμε την πρόταση τώρα στην Πλατανιστά στην επέκταση. Οφείλει τώρα να έχει την πολιτική βούληση και την διεκδίκηση στο Υπουργείο Υγείας να οργανώσει τέτοια τύπου κέντρο υγείας. Εμείς τώρα και φοροταξικά δηλαδή με την τροποποίηση θα έχουμε χώρο συγκεκριμένο που μπορεί να λειτουργήσει. Και καλύπτουμε και ένα πράγμα το οποίο λειτουργούσε παράτυπα, το σχολείο που λειτουργεί το Γιάννης Ρίτσος. Αυτό είναι για να αυτά το σχολείο το συγκρότημα. Με το σχέδιο. Θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρξει τώρα μια κατανόηση και από τη μεριά της περιφέρειας, της αποκεντρωμένης διοίκησης της περιφέρειας, για να τρέξει γρήγορα αυτό, να γνωμοδοτήσει θετικά και να βγάλει αυτό το σχέδιο, γιατί αυτό θέλει δημοσίευση σε ΕΦΕΚ για να μπορέσει να υλοποιήσει το σχέδιο. Να ευχαριστήσουμε δηλαδή τις υπηρεσίες και να παρακαλέσουμε και την αποκεντρωμένη, την ανώμενη υπηρεσία εκεί, να το δει έτσι θετικά, να το τρέξουμε πιο γρήγορα για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε και το έργο. Μάλιστα, κάποιος άλλος συνάδελφος. Οπότε ομόφωνα και αυτό. Το επόμενο θέμα. Τέταρτο θέμα, περί συμμετοχής του Δήμου στις αντικατοχικές εκδηλώσεις Μέρες Μνήμης Μόρφου, που διοργανώνει ο Δήμος Μόρφου Κύπρου. Συγκητής κ. Δημήτριος Αποστολάκος. Λοιπόν, είναι κάθε χρόνο συμμετέχουμε σε αυτές τις εκδηλώσεις, είναι σημαντικές εκδηλώσεις. Πρέπει να είναι στις 7 με 10 Οκτωβρίου κάθε χρόνο γίνεται η πρώτη εβδομάδα γίνονται αυτές οι εκδηλώσεις. Είναι μια πρόσκληση, ο Δήμος Μόρφου πληρώνει τα εισιτήρια μόνο και τη φιλοξενία στο εκάστοτε δήμαρχο και μπορούν να πάνε και 2 δημοτικοί σύμβουλοι, τα οποία τα έξοδα τα βαρύνει ο προϋπολογισμός του Δήμου. Ποιοι θέλουν να πάνε, πέστε εδώ, ή αν δεν το βρείτε, να το δούμε αύριο όμως ή μεθαύριο. Αύριο μεθαύριο δώσετε τα ονόματα, να τα δώσουμε να μην. Αν δεν πάω εγώ, 2. 2. Δεν άπληρωνα. Και δεν μπορώ να βάλω άλλο. Και δεν γίνεται. Εγώ είναι ένα δύσκολο. Κανονικά πρέπει να πάμε, για να πω τώρα μερικά πράγματα, τα ονόματα έτσι να συνοηθούμε αύριο, να τα δώσουμε. Να πάμε, σωστό είναι να πάμε και καλό είναι να πάνε και συνάδελφοι που δεν έχουν πάει για να δουν εκεί και θα καταλάβουν και το εύρος και την πάλη που κάνει ο κυπριακός λαός. Είχαμε μια εκδήλωση και να ευχαριστήσουμε προχθές στην Κυριακή στην πλατεία σε συνεννόηση με το Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Ήταν μια πολύ καλή εκδήλωση, πέρασαν τα μηνύματα, να ευχαριστήσουμε και το χορευτικό ομίλου του Θεραπρών εκεί που συμμετείχε κοινά. Έδειξαν μία άλλη διάσταση του προβλήματος. Θεωρούμε ότι αυτές οι εκδηλώσεις είναι σημαντικές
γιατί ζωντανεύουν και τις μνήμες, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να διεκδικήσουμε για μια Κύπρος ανεξάρτητη ενιαία, αυτό που παλεύουν όλα αυτά τα χρόνια οι αδελφοί Κύπροι, και για μας είναι σημαντικό, δηλαδή και για αυτούς, ότι πάμε και συμμετέχουμε. Είναι μια εκδήλωση δηλαδή πολύ σημαντική, όποιος πάει, εγώ επειδή έχω πάει 2 φορές, όποιος πάει θα καταλάβει τη διαφορά. Όσοι έχουμε πάει δεν χρειάζεται να το εξηγήσουμε. Γι' αυτό συνονοηθείτε, πέστε μας, αύριο να δώσουμε και θα πάμε. Κανονικά πρέπει να πάει η αντιπροσωπεία, γιατί θα έχει κέρδος περισσότερο και οι Δημοτικοί Σύμβουλοι θα πάνε, αλλά και εμείς να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Μάλιστα, οπότε γι' αυτό ψηφίζεται ομόφωνα τα ονόματα αύριο. Λοιπόν, οπότε δεν έχουμε κάτι άλλο, τις θέσεις θα τις κανονίσουμε. Θα κάνουμε την κλήρωση.